14 Ιανουαρίου είναι, 2016. Θα κατεβάσω, Γιώργο. Θα κατεβάσω. Όχι, όχι, κάτσε, άρεξε. Άρεξε, τα απολαμβάνεις. Όταν μαζέψουμε σιγά σιγά. Έρχονται. Πέτα κανένα καλό μπουκάκι, όχι πολλά είναι. Πέτα κάνα παραπέρα. Άστα μην πετάς τώρα. Δεν ξέρω να φαίνει τίποτα. Γίνεται βομβαρδισμός. Κάπνο μαγνητίδες. Κάτσε και χάζει χοντρέ. Πού κάπνιζες. Δεν ξέρω να φαίνεται κάποιος. Τι έγινε. Πότε σου γίνει.